Τα σχόλια, πώς εξηγήσω τώρα όλα αυτά τα σχόλια. Πάντα δεν συμβαίνουν αυτά τα παρατράγουδα πριν τα καλυστήρια. Κάτι πρέπει να πούν, να σταθούν κάτι, να βρουν λίγη τροφή για να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα, να δημιουργούν οι αντιδράσεις. Αλλά δεν ξέρω αν εσένα σε επηρέασαν ψυχολογικά ή τα έβαλες στην άκρη. Όχι, δεν με επηρέασαν, αλήθεια. Δεν χαμόγελο που έχει. Την πρώτη εβδομάδα περνούσα πάρα πολύ ωραία και μετά είχαν γίνει κάποια σκηνικά. Αλλά γενικά υπήρχε. Άμα δεν γίνουν σκηνικά στα καλυστήρια, τι τα κάνουμε τα καλυστήρια. Γιατί ήθελαν όμως να φύγεις από τα καλυστήρια και να μην συμμετάσχεις τελικά? Δεν ξέρω αν ήθελα να φύγω, αλλά απλά θεωρούσαν ότι δεν είναι δίκαιο ότι γράφουν για μένα στις εφημερίδες και δεν γράφουν για αυτές. Ότι έχω πιο πολύ προβολή και ότι αυτό θα μου οδηγήσει πιο εύκολα στο τίτλο. Συγγνώμη, θέλω να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Ο μπαμπάς σου. Ο μπαμπάς και ο μπαμπάς της, δηλαδή, συγγνώμη, ψηφίσαμε τον μπαμπά της. Άμα ήταν έτσι, θα είχαμε βγάλει και την τώρα πρωθυπουργό. Εγώ άλλο πράγμα θέλω να ρωτήσω. Γιατί για εξαίσιο πατεράκι την τώρα θα απογιάνει. Τώρα θα το κάνω παραλληλισμό. Χτύπα ξύλο σου βάλω κανένα. Η κοπέλα αυτόνομη είναι. Ναι, βεβαίως, απλά οι γονείς όλων των κοριτσιών ήταν το βράδυ εκείνο. Ο μπαμπάς σου μετά από όλα αυτά τόλμησε ο άνθρωπος να έρθει να σε στηρίξει ψυχολογικά? Ήρθε η μαμά μου και η αδερφή μου. Εγώ είπα στον μπαμπά μου, μη τυχόν και έρθεις. Έλα, και στέλνεις τον πατέρα με αυτή τη χαρά. Τι να κάνω. Εγώ ένιωθα πιο άνετα να μην έρθει, μη γίνει τίποτα εκεί πέρα. Ο Αλκαίος που πήγε με τον μπαμπά του. Είναι καλύτερο παιδί. Πρέπει να περιμένουμε 5-6 χρόνια. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 20. Δεν σκέφτομαι το γάμο. Τι να σκέφτεσαι τώρα? Έχω σχέση. Να σου ξανά. Έχει σχέση, είπε. 3 χρόνια είμαστε. Μπράβο που το λες. Αλλά ναι, δεν σκέφτομαι. 3 από 17. Ναι. Λοιπόν, να το διορθώσω. Είναι στα σχέδιά σου ο πρώτος σου γάμος? Ένα πρώτος, παιδάκι μου, να υπάρχει. Και εάν παντρευόσουν, με δεδομένα αυτά της Μαριέτας, σε τι πλοίο ονειρεύεσαι να κάνεις το γάμο σου? Μην απαντήσεις, μην απαντήσεις. Να σου πω τη σωστή ερώτηση, αν είναι για πολεμικό πλοίο. Να σου πω τη σωστή απάντηση ποια είναι. Σε ποιο πολεμικό πλοίο μπορεί να γίνει γάμος ελεύθερα? Σε υποβρύχιο. Σε υποβρύχιο. Ακόμα. Δεν το βλέπει κανείς. Όχι, βέβαια θα πλακώσουν οι υποβρύχιες και αμέσως του Σταρ. Είμαι σίγουρος και θα καταγγέλνουν όργια στον ελληνικό βυθό, εκεί που κάποτε ήταν τα ηρωικά συντρίμμια από την Ευβαχία της Σαλαμίνος και διάφορα άλλα. Αυτή είναι ο δρόμος της κακίας. Εντάξει, εγώ δεν. Από μικρή ακούω κακίες και τέτοια. Δηλαδή θυμάμαι στο όποιο σχολείο και αν πήγαινα υπήρχε το αυτή είναι αυτό επειδή είναι η κόρη του Μπάνε, αυτή έχει κάνει αυτό επειδή είναι η κόρη του Μπάνε και έχει κονέ και έχει το ένα το άλλο. Οπότε δεν με ενόχλησε το σχολείο όλο αυτό που έγινε. Εσύ, Άννα, είχες κανένα ιδιαίτερο κονέ? Τι κονέ να έχεις, ας πούμε? Δεν υπάρχει κονέ. Στα μαθήματα ή στο modeling ή στο οτιδήποτε? Όχι, ήταν. Δεν ξέρω. Κανένα άθλημα, δεν κάνεις? Όχι, ασχολούμαι πάρα πολύ και παλιά έκανα τένις, υπασία, ήμουν πρωταθλήτρια Ελλάδος στο καλλιτεχνικό πατινάζ. Σοβαρά, ναι. Όταν υπήρχε παγοδρόμιο, τώρα δεν έχει πια. Τι έγινε, το καταργήσαμε γι' αυτό λόγω του καύσωνα, έφυγε το παγοδρόμιο ή μειώθηκαν? Πού ήταν το παγοδρόμιο? Υπήρχε ένα στο Μοσχάτο και στο Μαρούς. Εγώ έκανα σε αυτό στο Μαρούς. Και υπήρχε πρωτάθλημα συγκεκριμένο κτλ. Ναι, μα υπήρχαν πάρα πολλά κορίτσια. Επειδή εγώ ξεκίνησα στα 8 και έκανα μέχρι τα 14. Και υπήρχαν στην αρχή πάρα πολλά κορίτσια και μετά όσο περνούσαν τα χρόνια ήμασταν όλο και λιγότεροι. Όλο και λιγότερα, καταργήθηκαν. Τώρα υπάρχει όμως το Dancing with the Stars. Σε βλέπω του χρόνου, αφού έχεις την εμπειρία με το καλλιτεχνικό. Εδώ σιγά. Όταν δίνετε ιδέες, το έχω παρατηρήσει, υλοποιούνται πάντα από άλλους. Δηλαδή θα δείτε ότι του χρόνου ο κύριος Λάτσιος θα προτείνει στην Άννα να είναι στο Dancing with the Stars. Ο Λάτσιος να πάρει ιδέα από εμάς και να τη γράψει. Ούτε κατά, ούτε με βιντεάκια δεν γίνονται αυτά. Πάμε.